Θα ήθελα να πω τα χρόνια πολλά στους δημοτικούς συμβούλους και στους αγαπητούς και τις αγαπητές που έχουν την υπομονή και μας παρακολουθούν. Να ζητήσω συγγνώμη για την καθυστέρηση. Παρακαλώ κύριε Πέπα. Είναι σοβαρό το θέμα. Δεν μπορούμε να αποκλείσουμε ένα αρχικό παράταξη να πάρει το λόγο. Σοβαρά μιλάτε. Σας παρακαλώ. Συνεχίστε κύριε Οικονόμου. Συνεχίστε κύριε Οικονόμου. Είναι γεγονός ότι καθυστέρησα, γιατί δεν έχω μόνο αυτή την ενασχόληση. Όπως γνωρίζετε, προσπαθώ αυτή τη στιγμή, σε επίπεδο πολιτικό πάντα, να ανταπεξέλθω και με την ιδιότητα του βουλευτού και τις πανελλαδικές προσπάθειες που κάνουμε. Ο κύριος Πέπας δεν το σέβεται, δεν πειράζει. Από εδώ και πέρα δεν τον σέβομαι κι εγώ. Κύριε Οικονόμου, Άρα λοιπόν, και εγώ η ιδιότητά μου είμαι στο επιμελητήριο των και είμαι και εδώ. Δεν το επικαλούμε αυτό. Θα σεβαστείτε εσείς το σώμα και την ώρα που ενάγει στην ώρα σας ερχόστε κάθε φορά μετά από 2 ώρες. Η αμετροέπειά σας είναι μεγαλύτερη από τον πόη σας. Φροντίστε να μην δώσετε κι άλλο. Έχω ένα πόη που μπορώ να παίρνω εκεί που πρέπει να παίρνω. Το να έχω ένα πόη που να μην μπορώ να παίρνω εκεί που παίρνετε εσείς, είστε αμετροεπείς. Δεν έχετε συνέστηση καμίας κατάστασης. Κύριε Οικονόμου, συνεχίστε στο θέμα. Σας παρακαλώ. Αλλά δεν πειράζει. Θα μιλάμε. Θέλετε, δεν θέλετε. Είτε μιλάτε είτε δεν μιλάτε, αυτή είναι η άποψή μου. Κύριε Πέπα. Θα μιλάω, κύριε Πρόεδρε, θα τοποθετούμε. Πρώτον, γιατί έχω εντολή από τον λαό του Οροπού στο κομμάτι που μου αναλογεί. Και δεύτερον, θα ζητάω άδεια από κανέναν. Όποιοι νιώθουν άβολα με την παρουσία μου εδώ, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο παρά να τους συμβίλω λίγο γκαζόζα για να χωνέψουν. Δεν νιώθει κανείς άβολα. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν μιλάω για σας, κύριε Πέπα. Και για άλλους. Λοιπόν, η συζήτηση για τον προϋπολογισμό, όπως καταλαβαίνετε, είναι κρίσιμη συζήτηση και σοβαρή συζήτηση. Να μένει στα επίπεδα ενός ακουσιολογίου και μιας τέτοιας προσέγγισης σχολικού επίπεδου. Και μετά από συμμετοχή μου και τοποθετήσεων μου 8 φορές σε εθνικούς προϋπολογισμούς και έχοντας τιμή να τοποθετώ για πρώτη φορά σε δημοτικό προϋπολογισμό, νιώθω την ίδια ευθύνη των λόγων μου και των τοποθετήσεων μου σε σχέση με το πώς ένα κορυφαίο νομοθέτημα σε εθνικό επίπεδο, όπως είναι ο προϋπολογισμός στο Εθνικό Κοινοβούλιο, αλλά και ο προϋπολογισμός σε κάθε οργανισμό, πρέπει να έχει την αξία και τη σοβαρότητα μιας τέτοιας σύνοψης πολιτικής του επικεφαλής. Εδώ λοιπόν δεν θα πω, κύριε Πρόεδρε, στην ανάλυση των κωδικών. Οι κωδικοί, όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ και είναι λογικό να προκαλούν καμιά φορά και το γέλοντα. Όπως προηγουμένως σχολίασε ο κύριος Κιούσης, ο συνάδελφος, ότι σίγουρα ένας κωδικός που να έχει έξοδα κηδείας δημάρχου, μόνο γέλοντα μπορεί να δημιουργήσει. Αυτά τα τραγελαφικά θα έχει πολύ αξία να τα παρακολουθήσει ο ελληνικός λαός διαβάζοντας έναν εθνικό προπολογισμό. Εκεί είναι και για γέλια αλλά και για κλάματα η υπόθεση. Βέβαια η γραφειοκρατία είναι αίτητη, κατά τον Βλάξ που είναι αίτητος, όμως είναι μεγάλη μας υποχρέωση να δώσουμε και εκεί ένα μεγάλο αγώνα. Τι θέλω να πω. Ο κύριος Δήμαρχος, καταθέτοντας τον προϋπολογισμό, πιθανολογώ ότι θέλει να καταθέσει τη δικιά του άποψη για το πώς θα αποχωρήσει ο Δήμος το 2011. Είναι σίγουρο ότι αν είχε εκλεγεί Δήμαρχος, ο Οροπού δεν θα κατέθετε ένα τέτοιο προϋπολογισμό. Οροπού. Οροπίων, όχι, δεν είναι βάζα 20 λεπτά. Για Οροπού έβαλε. Λοιπόν, αν είχε εκλεγεί ως Δήμαρχος Οροπού, λέω, δεν θα είχε καταθέσει τέτοιο προϋπολογισμό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι προφανώς θα υπήρχαν άλλες προτεραιότητες και άλλες προσεγγίσεις από τη δικιά μου μεριά από ό,τι είναι αυτή που βλέπω εδώ πέρα. Άρα λοιπόν
εκ των πραγμάτων υπάρχει μια διαφορά φιλοσοφίας. Την κατέθεσα εν ολίγης και στο τεχνικό πρόγραμμα και νομίζω ότι είμαι υποχρεωμένος να ξαναθέσω δύο-τρεις κομβικούς άξονες για να μπορώ να ξεκαθαρίσω τη δικιά μου θέση και τις παρατάξεις στην οποία έχω την τιμή να ηγούμε και να εκπροσωπώ. Όπως καταλαβαίνετε, κύριε Πρόεδρε, μία τοποθέτηση η οποία θα μπορούσε να μπει στα γαργαλιστικά ενός προπολογισμού θα ήταν ευχάριστη, ανώδυνη και θα μπορούσε να ξεκαθαρίσει εύκολα τη θέση του καθενός. Παίρνοντας θέση ή όχι στα επιμέρους προβλήματα. Για μένα όμως παραμένει το βασικό πρόβλημα και το βασικό ζήτημα και αιτούμενο. Καταθέτοντας έναν προπολογισμό, η διοίκηση, ο επικεφαλής της, έχει αίσθηση των προβλημάτων και των θεμάτων και του ποιου ζητήματος θέλει και καλύτερα να επιλύσει. Ερχόμενος λοιπόν από τα μέγαρα που ήμουν προηγουμένως εδώ, είδα με θλίψη μου, κύριε Δήμαρχε και κύριε Πρόεδρε, όλους τους κάδους απορριμμάτων να ξεφυλίζουν από τα σκουπίδια. Ερχόμενος για να συζητήσω τον προπολογισμό. Και λέω εγώ, αυτή τη δυσάρεστη εικόνα, ποιος προπολογισμός στη βρωμιά, πώς θα μπορέσετε να δικαιολογήσετε μια θέση δικιά σας? Πάλι με τη γνωστή, πολύ θα έλεγα, περιορισμένης αξίας και εμβέλειας θέση, ότι είναι πρωτόγνωρο το θέμα, ότι είναι μια που πέσαμε μπροστά σε ένα βουνό προβλημάτων. Μάλιστα, ακούγοντας την πρωτοφανή θέση που άκουσα πριν από λίγο από ομιλώντα, ότι υποχρεούμαστε να κάνουμε λάθη. Μόνο στον ιδιωτικό βίο. Στο σπίτι του καθένας κάνει ό,τι λάθη θέλει. Στο δημόσιο βίο δεν υποχρεούται, όχι μόνο υποχρεούται, δεν έχει το δικαίωμα να κάνει λάθος. Αν ήρθατε στη διοίκηση του Δήμου, έχοντας στο μυαλό σας ή στην πίσω μεριά του μυαλού, ότι έχετε περιθώριο για πολλά λάθη, για πολλούς πειραματισμούς, για αυτό το κλασικό ελληνικό, βλέποντας και κάνοντας, έχετε κάνει λάθος. Πρώτα απ' όλα, δεν έχετε, πιστεύω, πάρει τέτοια εντολή από το λαό του Ροπού. Ο λαός του Ροπού ψήφισε, υποθέτω, το πρόγραμμά σας και βέβαια την προσωπικότητά σας. Όμως, εδώ δεν μπορεί να έρχονται κάποιοι να ισχυρίζονται ότι αυτό που έχουν αναλάβει είναι βουνό. Αν δεν νιώθουν δυνατοί για αυτό το βουνό προβλημάτων, δεν ξέρω, δεν υπάρχει λύση άλλη. Μπορούμε να περιμένουμε στοικώς τους επόμενους μήνες και τα χρόνια. Ο λαός του Ροπού τοποθετήθηκε και ψήφισε. Εγώ θα πω ότι ο καθής λαμβάνει αυτό που του αξίζει και οι επιλογές του πάντα πληρώνονται. Άρα λοιπόν, εγώ αυτό που λέω είναι το εξής. Ότι ο καθής λοιπόν, όπως βάζει και διαμορφώνει την πολιτική του, θα λάβει και τις απαντήσεις. Εγώ λοιπόν εδώ βλέπω μια πολιτική η οποία λέει περιορίζω το κοινωνικό δήμο. Δεν μπορώ να ψηφίσω ένα προπολογισμό, κύριε Δήμαρχε, που περιορίζουν τον κοινωνικό δήμο. Δηλαδή, όταν για παιδικούς βρεφονιπιακούς σταθμούς, όταν για σχολικές επιτροπές, όταν για επιχορηγήσεις σε σχολεία και σε σωματεία, έχετε μηδενικά νούμερα στους κωδικούς, πρέπει να είμαι μάντης και προφήτης κακών. Πρέπει να είμαι η Κασάνδρα, η οποία θα πω τώρα στους αγαπητούς προέδρους συλλόγων που είναι εδώ, ου καλάβεις παρατομιεύοντος. Σήμερα βγαίνει αυτό. Ελάτε λοιπόν παρακαλώντας ο καθένας, κάνοντας τον επέτη εκεί που έχετε δικαίωμα και υποχρέωση η διοίκηση να σας δίνει αυτά που θα σας δώσει, να παρακαλείτε να σας δώσει και ένα χιλιαρικάκι. Εδώ πάντως δεν έχετε να πάρετε τίποτα. Άρα λοιπόν, εγώ τι να συζητήσω εδώ, κύριε Δήμαρχε και κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε. Όταν λοιπόν το κοινωνικό κράτος εδώ καταρρέει στο κομμάτι του οροπού, θέλοντας να κάνει συναγωνισμό στην κατάρρευση του κοινωνικού κράτους σε εθνικό επίπεδο, όπως αυτό το βιώνουμε όλοι, εγώ δεν μπορώ να ψηφίσω έναν τέτοιο προπολογισμό. Δεύτερον, όταν εγώ πρέπει να συνενέσω σε μια πολιτική που λέει τι, ότι ναι μεν, και σε αυτό πρέπει να παραδεχτώ, κύριε Δήμαρχε, ότι όντως δεν έχετε επιδείξει τον βερμπαλισμό των προηγούμενων διοικήσεων. Γιατί συμφωνώ ότι βλέποντας 84 εκατομμύρια για το 2010 από τις προηγούμενες διοικήσεις Δήμων και Κοινοτήτων και εκτελεστές 34. 34 λέει εδώ. Λοιπόν, και βλέποντας 34, αυτά που μας έχετε εδώ στο πάνω να μάθουν να αλλάξει συνέχεια, γιατί δεν θέλω να πω έτσι. 34 δηλαδή σε επίπεδο 40%
προηγούμενες διοικήσεις. Εγώ λέω κάτι πολύ απλό, ότι αυτές οι προηγούμενες διοικήσεις θα πρέπει να δώσουν λογαριασμό. Επειδή λοιπόν κάποιοι προτρέξανε, γιατί θέλουν να μας μάθουν από την αρχή τα πράγματα, αλλά δεν υπάρχει, έχει μια συνέχεια. Θέλουν, μας επιτιμήσανε γιατί ψήφισα την απογραφή. Δηλαδή τι, το ότι αυτό που παρέλαβε το Τωρινός Δήμος είναι γεγονός. Υπάρχουν. Αυτό ψήφισα. Δεν ψήφισα άπεση αμαρτιών. Εγώ ψήφισα ότι η επιτροπή που όρισε η πολιτεία και μέσω του Δήμου παρέλαβε αυτό που παρέλαβε. Εγώ δεν είπα όμως ότι εγκρίνω τα πεπραγμένα προηγουμένων διοικήσεων. Το αν θα εγκρίνω ή όχι πεπραγμένα προηγουμένων διοικήσεων είναι ένα ζήτημα το οποίο έχουμε καιρό να το συζητήσουμε. Παρόλο που υπάρχουν κάποιοι βιαστικοί, εγώ λέω έχουμε καιρό. Ολοκληρώστε κύριε Οικονόμου. Θα ολοκληρώσω κύριε Πρόεδρε, θα μου επιτρέψετε όμως γιατί είναι κρίσιμη και κορυφαία η συζήτηση. Για 1-2 λεπτά ακόμα. Αυτό λοιπόν που λέω εγώ τι είναι. Ότι πολύ καλά δεν μπήκατε στον πειρασμό βερμπαλιστικών και γελιοδεστάτων τέτοιων φαφαρώνικων προτάσεων του στυλ των 84 εκατομμύριων του 2010. Πολύ καλά κάνετε και δεν μπήκατε. Παρά τα αυτά, το 34 με το 46, το 46 που έχετε για το 2000, δηλαδή το προπολογισμό του 2011, τον θεωρώ εντελώς στον αέρα. Δεν υπάρχει περίπτωση με την συγκεκριμένη οικονομική κατάσταση της χώρας και με την περικοπή των επιχορηγήσεων να κάθεται αυτό το 46. Θα μου πείτε, όταν έρθουμε πάλι εδώ του χρόνου τέτοια εποχή και το 46 θα έχει εκτελεστεί το 25, θα θυμάται κανένας τι υπόθηκε εδώ? Όχι, γιατί όλοι ποντάρουν στη κοντή και λειψή μνήμη. Όλοι ποντάρουμε εκεί. Όλοι ποντάρουμε ότι το Μάιο του 2010 στη Βουλή όλοι λέγανε ότι θα μονόδρομος. Αυτοί που λέγανε για μονόδρομο λοιπόν και ότι όποιος άλλος ψηφίσει, οτιδήποτε άλλο ψηφίσει πέρα του μονόδρομου είναι επικίνδυνος για την πατρίδα. Εγώ δηλαδή και οι άλλοι δύο βουλευτές από τη μία του Πασόκ, σήμερα έρχονται και λένε ακολουθούμε τον δρόμο προς τον κρεμό και την καταστροφή. Αυτοί οι ίδιοι. Γιατί το λένε αυτό? Και με ποιο θράσος το λένε? Το λένε με το θράσος αυτού που πιστεύει και ποντάρει ότι θα έχει ξεχάσει. Εδώ όμως νομίζω αλλάζουν τα πράγματα. Και εγώ λοιπόν κύριε Δήμαρχε λέω το εξής. Ότι με τα στοιχεία που μας δίνετε, χοντρικά και να μην πούμε στους κωδικούς τους ιδιαίτερους, υπάρχει πρόβλημα σε αυτό που λέμε κοινωνική πολιτική. Την έχετε ξεχάσει. Φαίνεται καθαρά ότι αυτές οι βλακίες, όπως τις οραματίστηκαν κάποιοι κυβερνώντες, περιστολή λέει των εξόδων λειτουργίας των μονάδων, δηλαδή οικονομίες κλίμακος, και εδώ έχουμε αύξηση των μισθών των ερετών. Δηλαδή, υποτίθεται ότι κάναμε τους 9 ΟΤΑ ένανε για να περιορίσουμε τα έξοδα. Και εδώ, άμα δείτε μέσα, δεν χρειάζεται, όποιος θέλει μπορεί να το παρακολουθήσει, έχουμε αύξηση αυτών των εξόδων. Που σημαίνει λοιπόν ότι αυτές είναι οι αποτυχίες τέτοιων οραμάτων, οι οποίες δεν στήθηκαν με σοβαρότητα και στήθηκαν στο πόδι. Και βέβαια κύριε Δήμαρχε, και ολοκληρώνω, πέρα της κοινωνικής διάστασης του προϋπολογισμού, φοβάμαι ότι δεν είναι ρεαλιστικός, με την έννοια ότι δεν μπορείτε να πιάσετε ούτε τα 46 εκατομμύρια. Οι κωδικοί από όπου βγαίνουν τα 46 εκατομμύρια θέλουν πολύ μεγάλη και πολύ μεγάλη προδιάθεση για να πεις ότι θα δουλέψουν όλα στην εντέλεια και αυτό δεν μπορεί να γίνει σε μια δύσκολη οικονομική χρονιά που όλα πέφτουν έξω. Άρα λοιπόν, εγώ σε έναν προϋπολογισμό και εμείς μάλλον, που φαίνεται ότι δεν μπορεί να υλοποιηθεί όπως τον έχετε καταθέσει.